Πάμε. Θα ξεκινήσουμε με ένα προηγικό αγώνα του προηγουμένου που δεν εφαρμόστηκε. Δοκιμή κάνουμε, δοκιμή. Μικρόφωνο είναι όλο. Αυτό το μικρόφωνο. Λοιπόν, η κατάσταση είναι απελπιστική. Δουλειά δεν υπάρχει. Έτσι. Λοιπόν, πρέπει ο Αντρέας Παπανδρέου, ο Γιώργος Παπανδρέου, να λάβει τα μέτρα του για την αγροτιά. Για τον κόσμο, για την αγροτιά, για τον εργατικό κόσμο. Ο κόσμος πεινάει! Τι είπα. Ο κόσμος πεινάει. Πες για τον τουρισμό, διαλύθηκε. Ο τουρισμός διαλύθηκε. Οι τουαλέτες είναι σκατά. Πες. Πού βαδίζουμε. Πού βαδίζουμε. Πρέπει να έρθει προϊστάμενος από το νεότα από την Αθήνα ή από την Ομαρχία να αλλάξει τις τουαλέτες από το 1921 για το να εισπηρίζουν. Όλα τα ώρα τις φοιτικές που βάλατε. Στον ύψο βάλαμε φοίνικες. Προχώρα, συνέχισε. Συνέχισε. Όχι, Η ανεργία είναι στο φουλ. Όχι ωραία. Η ανεργία πες είναι στο φουλ. η ανεργία είναι στο καπούτι. Δεν υπάρχει χρήμα. Εγώ θέλω να με ψηφίσετε γιατί κάνεις προεκλογικό αγώνα. Πρέπει να σε... Εγώ θέλω να ψηφιστώ και θα πάω στη Βουλή και θα πάω τον Πρωθυπουργό. Αν δεν είναι καλό να παραιτηθεί. Να παραιτηθεί. Να παραιτηθεί άμα τον αισπίδι. Να παραιτηθεί ο Πρωθυπουργός. Δεν έχω έδωκα τον άδει μου για αυτήν το παιδί μου που είναι φανάρος. Μπράβο. Πες τα. Πού ζούμε. Δεν έχει λεφτά. Πες τα. Έλα. Ναι, ωραία, άκουσε τι γίνεται. Βάρη. Έλα, Σπύρο, συνέχισε. Λαέ των Ελλήνων, λαέ της Ελλάδος, λαέ της Τέρκυρα, σηκωθείτε πάνω όλοι. Ξυπνήστε, μας φάγανε, πες τους. Ξυπνήστε, μας φάγανε οι μεγαλοκαργατίες. Βοήθεια. Άκου τι γίνεται. Περίμενα, ακούω. Σπύρο. Πες για το Υπουργείο Οικονομικών, φάγανε τα λεφτά όλα. Δεν υπάρχει ρευστό για τους αγρότες. Για τους αγρότες φώναξε, για τις ελιές, για το λάδι, για το λίπασμα. Φάγανε τα λεφτά του κόσμου. Τι λέει η τηλεόραση. Για τους παπάδες. Οι παπάδες. Συγγνώμη, πες, συγγνώμη. Δεν ζητάω συγγνώμη. Ζητάω δικαιοσύνη. Έτσι. Επούλησα το λάδι μου για να δω κοντά του παιδί μου να πάρει άδεια. Έτσι. Εδώ και τώρα για μια νέα πορεία. Για μια νέα αρχή. Για μια νέα αρχή. Παρακαλώ, ξυπνήστε κόσμε. Ξυπνήστε κόσμε. Ζητώ βοήθεια. Πες για το κλαμπ Μεντερανέ. Για το κλαμπ Μεντερανέ. Για το κλαμπ Μεντερανέ που είναι κλειστό από το τρεψιμίο που τρέβανε στις κουμάρτες. Πες τα καθαρά, έτσι. Καθαρά θα τα πεις. Το πήρε. Το πήρε όλοι. Συνέχισε. Συνέχισε, ωραία. Η κυβέρνηση να λάβει τα μέτρα της σύντομα για... Συγγνώμη. Έλα. Ακούς. Έλα, βγάλε λόγο ρε, γιατί θα κάνει προεκλογικό αγώνα. Άκου. Το κλάμπετρα, ναι, είναι κλεισμένο και πρέπει να ανοίξει. Ποια κυβέρνηση, ποια επιχείρηση και ποιος επιχειρηματίας θα έρθει να το ανοίξει. Είναι 600 θέσεις εργασίας μέσα και είμαι άνεργος. Είμαι άνεργος. Πες το. Πάρε για φούσκο. Πες είμαι άνεργος. Έτσι. Είμαι άνεργος. Το πήραν όλοι χάμω την Παναγία σου. Πρέπει να κάνει δοκιμές. Ναι, ωραία. Το πήραν όλοι τώρα. Τώρα θα γίνει το τσόπα. Πες για τον Ανδρέα. Για τον Δήμαρχο. Πες για την κοινότητα. Πες για ποιον θέλεις. Όχι. Γενικά για το κράτος. Λοιπόν,
Πες τώρα, θα κατέβω υποψήφιος για τις επόμενες δημοτικές εκλογές. Θέλω να ακουστεί η φωνή μου στο Ευρωκοινοβούλιο. Πάμε. Ξεκινάω μια νέα αρχή. Ωραία. Το πήρε Λονί τώρα. Ωραία. Γράφει ακόμα. Ωραία. Γράφει ακόμα. Γράφει. Ωραία, παιδί. Δεν φεύγει. Όχι, δεν βγαίνει. Ας το που κάνει ποδήλατο. Λέγε. Πάμε, ό,τι σου είπα. Εδώ και τώρα για μια άλλα νέα. Θα προσπαθήσω, θα βρω συνεργάτες για να πάω βουλευτής μέσα στη Βουλή να μιλήσω για τους αγρότες, για τους εργάτες που είναι άνεργοι και πεινάμε για ψωμί. Για τους οικοδόμους. Έξω από τα ενόντια. Δεν φοβάμαι κανέναν. Έχω πυγμή. Είμαι καθαρός Είμαι και θα κάνω αυτό που θέλω. Δεν πρέπει να αντιλαμβάνεστε για όλα. Δεν πρέπει να αντιλαμβάνεστε για όλα. Να πρέπει να αντιλαμβάνεστε για ντρέπεται η όλα. κυβέρνηση, να ντρέπεται. Πάμε, πες το. Να ντρέπεται η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση με αυτά τα. Και η κυβέρνηση να λάβει τα μέτρα της. Έχω υπηρετήσει. Έχω υπηρετήσει 28 μήνες φαντάρος στα σύνορα για να μην μπουν οι Τούρκοι μέσα και είχα το περίθρο εδώ πέρα. Έτσι. Και υπηρέτησα. Τελείωσε. Είμαι καθαρός πολίτης και θέλω τα Είμαι δικαιώματα. καθαρός πολίτης Θέλω τα και δεν δικαιώματα. φοβάμαι, θέλω τα δικαιώματά μου. Ήμουνα στον Εύρο. Πες την ιστορία σου. Ήμουνα στον Εύρο Πες και μια δεν ιστορία. φοβήθηκα τίποτα. Πες και μια ιστορία από το στρατό. Τώρα δεν μπορώ. Πες και μια για να κλείσει. Η συνέχεια πες θα βγει, Η συνέχεια τα επόμενα. σας καληνυχτώ. Δεν θα κλείσεις. Σας καληνυχτώ και θα είμαι σύντομα εδώ. Σας καληνυχτώ. Σας ευχαριστώ και ευχαριστώ. Θα είμαι σύντομα κοντά σας. Θα είμαι σύντομα κοντά σας. Ελπίζω να έχω την υποστήριξή σας. Καινούργια ομιλία. Ελπίζω να έχω την υποστήριξη τη στήριξή σας. Και όλα να πάνε πρίμα. Σε μια καινούργια ομιλία. Εντάξει, δεν πειράζει, πάμε. Εντάξει, κλείσε. Δεν κλείσει.